Οκ, είμαστε και πάλι εδώ και η αγωνία κορυφώνεται καθώς εμείς και εσείς απολαμβάνετε τα αγαπημένα σας βίντεο κλιπς. Αυτό γίνεται κάθε μέρα. Mad και ένα βίντεο κουλουπού. Έχουμε και τα Mad Bags και έχουμε και αυτά τα φοβερά και τρομερά. Τα USB Memory Sticks, τα οποία έχουν μέσα χωρητικότητα 1 GB, αλλά έχουν μέσα επίσης και το άλμπουμ της Beyoncé για να μην ξεχνιόμαστε. Οκ, το βλέπετε λοιπόν και τώρα, ωραιότατα. Λοιπόν, και χρωστάω τώρα, τι σας χρωστάω? Χρωστάω το όνομα του δεύτερου τυχερού. Ή δεύτερης τυχερής, για να δω, γιατί δεν ξέρω. Λοιπόν, ποιος θα κερδίσει το PlayStation 3? Πω παιδιά, φοβερό δώρο, έτσι. Τι είπες, Άλεξ? Όχι, δεν πέτυχε το όνομα δυστυχώς. Μάλλον θα ήθελες ο εαυτός σου να κερδίσει το PlayStation 3, μου φαίνεται. Λοιπόν, πριν όμως σας αναφέρω το όνομα του τυχερού της τυχερής που κερδίζει το PlayStation 3, να πούμε τι θα δούμε. Θα δούμε όλα γύρω σου γυρίζουν, το ζήτησε ο Βασίλης και το αφιερώνει σε εμένα. Φίλε Βασίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και μ' αρέσει που και ο δεύτερος τυχερός δεν είναι από Αθήνα. Όχι ότι έχω κάτι με αυτός που είναι από Αθήνα, προς Θεού, αλλά είναι ωραίο να βλέπω ότι υπάρχουν συμμετοχές και από επαρχία και από άλλες πόλεις. Λοιπόν, είχαμε τον τρίτο νικητή από τη Χαλκίδα, το ξαναλέω, ο Νίκος ο Πάνου, που κέρδισε τη φωτογραφική μηχανή Olympus και το MP3 Player. Ενώ ο δεύτερος τυχερός, γιατί περί τυχερού πρόκειται και όχι τυχερής, κερδίζει ένα PlayStation 3. Ο φίλος μας αυτός είναι από την Αμαλιάδα και έστειλε ένα βιντεάκι για το πώς ακριβώς αντιλαμβάνεται αυτός το Connex και τη διαφημιστική καμπάνια του Connex. Θα μπορούσε, αν υποθέσουμε ότι ήταν πιο επαγγελματική η προσπάθεια, γιατί όλα αυτά σαφώς θα κάνετε με την καλή σας τη διάθεση, εννοείται, homemade που λέμε, θα μπορούσε ενδεχομένως να είναι αυτό το σενάριο, ας πούμε, λίγο τροποποιημένο στην κανονική καμπάνια του Connex. Μας άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, και να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στην Αμαλιάδα και συγκεκριμένα στον Πέτρο Ζαγαρέλο. Μπράβο σου, Πέτρο. Ο Πέτρος Ζαγαρέλος κέρδισε το απόλυτο gadget του φετινού καλοκαιριού και όχι μόνο, νομίζω και του χειμώνα και του επόμενου καλοκαιριού, το PlayStation 3. Με πολύ μεγάλη χωρητικότητα, 60 GB και Blu-ray disc. Δεν υπάρχει καλύτερο αυτή τη στιγμή, νομίζω. Σε περιμένει, αγαπητέ Πέτρο. Πέτρο Ζαγαρέλος από Αμαλιάδα. Συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Πάμε να δούμε το βιντεάκι σου. Ώστε λοιπόν θα δημοσιεύσετε μια αγγελία στην εφημερίδα μας. Ναι. Μπορείτε να την πληκτρολογήσετε. Ευχαριστώ. Εδώ και μήνες η μύτη μου τρέχει ασταμάτητα. Ζητείτε βοηθός, πρωταθλητή στο τρέξιμο, να με βοηθήσει να την πιάσουμε. Πριν τους Ολυμπιακούς του Πεκίνου.